πάει καλά και κερδίζει, δεν θα έχει πρόβλημα. Πάει για το Final Four στην Κωνσταντινούπολη. Ενώ από την άλλη, σήμερα να πούμε, ο Ολυμπιακός αντιμετωπίζει στις 10 παρατέταρτο σε τελικό για τον ίδιο την Γαλατάσαράι, την τουρκική Γαλατάσαράι. Ο Ολυμπιακός, του Στάδιο Ρισκεφιλίας, το οποίο αναβαίνεται είναι κατάμεστο. Είχαν μεγάλη ζήτηση εισιτήρια. Μόνο από φιλάθλους του Ολυμπιακού. Μόνο από φιλάθλους του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός, αν κερδίσει, προκρίνεται ως δεύτερος στον όμιλό του. Γιατί χαμογελάτε, έχει γίνει κάτι, δηλαδή πρέπει να το ξέρω να το... Όχι, τα λες ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, κάτι σας λένε μάλλον στα αυτή και σας... Όχι. Μας αποσυντονίζουν. Όχι, σας παρακολουθούμε. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, αν κερδίσει, μάλλον διασταυρώνεται ή με τη Σιένα ή με τη Ρεάλ Μαδρίτη στους 8. Θα το μάθουμε σήμερα αυτό. Ποια θα είναι η ομάδα. Από εκεί και πέρα, τι άλλο έχουμε. Χθες είχαμε και Ολυμπιακό Χάντι Μάζνισκ. Πώς? Χάντι Μάζνισκ, κάπως έτσι είναι. Ρωσική είναι τώρα. Λοιπόν, κέρδισε 9-8 τα κορίτσια στο πόλο για τα προημιτελικά του Λεν Τρόφι. Βέβαια το ένα γκολ δεν τους δίνει διαφορά, δεν τους δίνει έτσι ασφάλεια για τον επόμενο αγώνα στη Σιβηρία, αλλά ωστόσο κέρδισαν και πηγαίνουν με άλλον αέρα στην Σιβηρία για να πάρουν την πρόκριση. Μία νίκη για τη Σιβηρία είναι... Και επίσης είχαμε χθες και θέμα με τον Μανολά. Τι το Μανολά? Η Αθηνά τι έπαθε? Πήγε στην Ουκρανία με τον θείο του τον Στέλιο. Το Στέλιο, το θείο. Ναι, λοιπόν, πήγανε στην Ουκρανία γιατί τους ήρθε πρόταση από την Ντνιέπρ. Ναι, ωραία το λες. Λοιπόν, έτσι ώστε να πάρει μεταγραφή να φύγει από την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ εντωμεταξύ, επειδή θα έχει πρόβλημα τώρα με τον κεντρικό αμυντικό, γιατί μετά το Δέλα ψάχνει να βρει ποιος άλλος θα ήταν ο Μανολάς. Ενώ στην αρχή της φαινόντουσαν ωραία τα 300 χιλιάρικα που θα έπαιρνε. Άλλαξε στάση, έγινε διοικητικό συμβούλιο χθες το βράδυ και αποφάσισαν να ζητήσουν 800.000 ευρώ για να τον παραχωρήσουν. Και να πούμε ότι το συμβόλαιο του Μανολά λύγει το καλοκαίρι και μπορεί να φύγει μετά ελεύθερος να πάει όπου θέλει χωρίς να πάρει λεφτά καμία ομάδα. Οπότε θα δούμε τι εξέλιξη θα έχει. Πάντως θα πρέπει να αρχίσουν και οι μέτοχοι στην ΑΕΚ να το σκέφτονται λίγο σοβαρά και να δραστηριοποιηθούν. Γιατί να αρχίσουν να δίνουν λεφτά. Γιατί τα 2 εκατομμύρια ευρώ το δάνειο που και καλά πήρε ο Ντέμις από τον Σαουδάραβα, τον Αλ Σανταουρί, πώς λέγεται εκεί ο κύριος, θα μπουν όλα μέσα στην ΠΑΕ, θα μπει ένα ποσό και ούτε ακόμα και 800 χιλιάρικα να πάρει από τη μεταγραφή του Μανολά. Η ΑΕΚ δεν πρόκειται να γλιτώσει τον αποκλεισμό από την Ευρώπη. Τι μου βάλεις, κόκκινο τέλος? Όχι. Τη σημείωσε εντάξει όλα. Εδώ συνεννοούμαστε την ώρα που. Ναι, της λέω, της γράφω, μου γράφει, λέμε τα δικά μας. Με τα μάτια μιλάμε εμείς, είμαστε και δίπλα-δίπλα, γράφουμε και κανένα σημειωματάκι. Ναι. Ναι. Θα το δω κι εγώ. Για σένα είναι. Πες με λίγο τρίλιζα. Λίγο, ποιος κέρδισε? Ισοπαλία είμαστε ακόμα. Αυτά τουλάχιστον είχαμε χθες και σήμερα. Εντάξει, θα περιμένουμε να δούμε τώρα πώς θα πηγαίνει και η προετοιμασία Ολυμπιακού Παναθηναϊκού, γιατί έχουν το Σαββατοκύριακο αγώνες. Και βέβαια και τη ΑΕΚ που παίζει με τον Άρη στο Κλεάνης Βικελίδης. Έχει αγωνιστική δραστηριότητα το Σαββατοκύριακο. Βέβαια, αυτά θα τα πούμε αύριο Παρασκευή, σαν προαναγγελία το τι θα δούμε το Σαββατοκύριακο. Αυτά. Ωραία. Από αθλητικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Μιχάλη. Και εγώ σας ευχαριστώ που με αναφέρατε. Καλή προετοιμασία στην εκπομπή σου. Καλό μήνα. Καλό μήνα να σου ευχηθούμε. Έβαλες Μάρτι? Δεν έβαλες. Γδάρτη έβγαλες. Έβγαλες. Ευχαριστούμε πολύ, Μιχάλη μου. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και εμείς να αλλάξουμε τελείως κλίμα και να πάμε στα Χανιά. Στα Χανιά. Κρήτη. Παγκρίτιο ήτανε. Κρήτη κατεβαίνουμε κι εμείς. Συνεχίζονται λοιπόν σε πολλές περιοχές της χώρας οι πρωτοβουλίες με σκοπό την ενίσχυση των αδύναμων οικονομικά ομάδων. Αυτή τη φορά στα Χανιά επιχειρείται συλλογή φαρμάκων και ρούχων, τα οποία θα διατεθούν σε άτομα που τα έχουν ανάγκη. Έτσι, Κρήτη μεγάλη. Για πάμε λίγο Χανιά. Σε ανθρώπους που έχουν άμεση ανάγκη από υλική βοήθεια και που περνάνε δύσκολες στιγμές οικονομικά, θα διατεθούν τα φάρμακα και τα ρούχα που θα συγκεντρωθούν από φορείς στα Χανιά. Η πρωτοβουλία αυτή θα λάβει χώρα αυτή την Κυριακή 4 Μαρτίου στο παζάρι που διοργανώνεται για 6η συνεχόμενη χρονιά από το Δίκτυο Ανταλλαγών Χανίων. Η συλλογή φαρμάκων και ρούχων θα γίνει στο χώρο του παζαριού στην οδό Κοραίκ 1 και θα ξεκινήσει στις 11 το πρωί, ενώ θα διαρκέσει μέχρι τις 4 το απόγευμα. Αξίζει να σημειωθεί ότι η συμμετοχή του κόσμου σε όλα τα προηγούμενα παζάρια ήταν εντυπωσιακή. Στο παζάρι δικαίωμα συμμετοχής έχουν όλοι όσοι το επιθυμούν και θα μπορούν να ανταλλάξουν είδη διατροφής, ένδυσης, υπόδυσης και αντικειμένων. Από τους τοπικούς φορείς των Χανίων εκτιμάται ότι αρκετοί πολίτες θα σταθούν δίπλα σε αυτή την προσπάθεια ενίσχυσης συνανθρώπων μας.
Μάλιστα. Πάμε τώρα σε ένα άλλο θέμα. Πάλι κοινωνικού περιεχομένου, μετά την Κρήτη. Το ιατρείο που λέει κάλυψη ασθενών που βρέθηκαν να είναι ανασφάλιστοι αλλά και άποροι. Στο ΙΚΑ λοιπόν Ρεθύμνου ξεκινάει τη λειτουργία πάλι στην Κρήτη. Βέβαια, το κοινωνικό ιατρείο, και σε αυτό λοιπόν υπάρχουν εθελοντές γιατροί, οι οποίοι επί καθημερινής βάσης θα εξετάζουν τους ασθενείς που ανήκουν σε αυτές τις δύο ομάδες που είπα πριν, ανασφάλιστοι αλλά και άποροι, και πρέπει επίσης να έχουν μαζί τους το βιβλιάριο απορίας. Όσοι πάνε εκεί ακριβώς. Τους δώσουν την κάλυψη των φαρμάκων. Για να δούμε. Θεωρείται σίγουρο ότι θα βρει μιμητές αυτή η προσπάθεια. Αναφερόμαστε στο κοινωνικό ιατρείο που ξεκινά να λειτουργεί από την 1η Μαρτίου στα ιατρεία του ΙΚΑ Ρεθύμνου, ΕΟΠΗ πλέον, για τους άπορους και ανασφάλιστους πολίτες του Ρεθύμνου. Η απόφαση αυτή πάρθηκε λόγω του ότι διαπιστώθηκε πως υπάρχει ανάγκη από αρκετούς πολίτες στη δύσκολη αυτή συγκυρία. Είναι προς τιμή των γιατρών του ΙΚΑ που δέχτηκαν να εξετάσουν καθημερινά άπορους ασθενείς. Αναφέρεται μεταξύ άλλων στη σχετική ανακοίνωση των φορέων της περιοχής. Κάθε γιατρός θα μπορεί να εξετάζει 3 με 4 άτομα καθημερινά, τα οποία θα πρέπει να έχουν μαζί τους τα βιβλιάρια απορίας για να τους γράφουν οι γιατροί τα φάρμακα, τα οποία θα τα προμηθεύονται στη συνέχεια από το νοσοκομείο δωρεάν με το παραπεμπτικό του ΕΟΠΗ. Οι άποροι ασθενείς θα απευθύνονται στο γραφείο του διευθυντή του ΕΟΠΗ καθημερινά από τις 8 μέχρι τις 9 το πρωί για να πάρουν το χαρτί προτεραιότητας και να εξυπηρετούνται. Με αυτόν τον τρόπο παρέχεται βοήθεια στο Ιατρείο Κοινωνικής Αλληλεγγύης, στο οποίο απευθύνονται κυρίως οι άποροι και οι ανασφάλιστοι που δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να απευθυνθούν σε ιδιώτες γιατρούς ή είναι μετανάστες χωρίς νόμιμα έγγραφα που φοβούνται να απευθυνθούν στις υπηρεσίες υγείας. Πολλοί δε που μένουν εκτός συστήματος υγείας για αυτό το λόγο είναι άνθρωποι που έχουν προβλήματα υγείας και στερούνται ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την υγεία τους. Άρα γίνεται αντιληπτό πόσο ανακουφιστικές μπορεί να είναι τέτοιες πρωτοβουλίες για αρκετούς πολίτες. Αξίζει να σημειωθεί πως πρόκειται για την πρώτη πρωτοβουλία στήριξης απόρων που λαμβάνει υποκατάστημα του ΙΚΑ στη χώρα. Μάλιστα. Σε ανθρώπους λοιπόν, που μένουν εκτός συστήματος υγείας. Είναι πάρα πολύ καλό το κοινωνικό ιατρείο. Και τελικά, τώρα τελευταία, πραγματικά είναι συγκινητικό το πόσες δράσεις έχουν ξεκινήσει. Όχι μόνο στην Αθήνα, γιατί εντάξει, στην Αθήνα υπάρχει μεγάλο πρόβλημα και με τους αστέγους και γενικά με τους άπορους και με τους ανθρώπους. Όλοι έτσι. Όλο και περισσότερο γίνονται και πραγματικά ακόμα και εύποροι άνθρωποι καταλήγουν να είναι έτσι. Και γι' αυτό δεν πρέπει να τους υποτιμούμε. Αλλά είναι πολύ ωραίο όλη αυτή η θελοντική δράση που έχει ξεκινήσει από τους απλούς πολίτες και από τις μη κερδοσκοπικές οργανώσεις και από τους Δήμους. Και επιτέλους, δηλαδή είναι καλό να βλέπουμε και κοινωνικά φαρμακεία και κοινωνικά παντοπολία να εξυπηρετούνται ο κόσμος. Λοιπόν, τώρα εγώ σου έχω μία τρελή έκπληξη. Εντάξει, βέβαια την ξέρεις γιατί ήσουν μαζί στο μοντάζ την ώρα που το κάναμε. Δεν το είδα όμως. Δεν το έχεις δει όλο. Καλά. Λοιπόν, θέλω να πάμε να δούμε μαλλιά. Γιατί πήγαμε στο κομμωτήριο. Ναι. Και έγινα μοντέλο, έχω να σου πω. Με λούσανε, με φτιάξανε, μου χτενίσαν τα μαλλιά. Σου βάλανε μάσκα. Όλα μου τα κάνανε. Τέτοια περιποίηση δεν έχω ξαναδεί. Ο Βασίλης από τα Τζίνο μας δίνει τις συμβουλές του για υγιή μαλλιά. Και όμορφα μαλλιά. Έτσι. Εδώ με τον Βασίλη, υπεύθυνο του Τζίνο στο Μαρούσι, και θα μας πει όλες του τις συμβουλές για το πώς πρέπει να φροντίζουμε τα μαλλιά μας. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Θέλω αρχικά να μου πεις κάθε πότε πρέπει να λούσουμε τα μαλλιά. Το λούσιμο είναι διαφορετικό σε κάθε άνθρωπο, ανάλογα με τις ανάγκες που έχει. Υπάρχουν μαλλιά που είναι ξηρά, υπάρχουν μαλλιά που είναι λιπαρά. Υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύουν στο κέντρο μιας πόλης, υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που ανεβαίνουν σε μια μηχανή. Οπότε οι ανάγκες είναι διαφορετικές. Το σύνηθες πόσο είναι, κάθε πόσο, για έναν μέσο άνθρωπο? Πιστεύω ότι ένα λούσιμο 1-2 μέρες είναι αυτό που χρειάζεται. Και που καλύπτει κάθε άνθρωπο. Ακριβώς. Να πούμε ότι υπάρχουν βέβαια και υπερβολές. Υπάρχουν γυναίκες που λούζονται κάθε μέρα. Και υπάρχουν και γυναίκες που λούζονται μία φορά την εβδομάδα. Ωραία. Αλλά και τα δύο είναι λάθος. Ναι. Το να λούζεις κάθε μέρα το κεφάλι σου δεν ωφελεί, γιατί η λιπαρότητα που υπάρχει στο δέρμα είναι τροφή για τα μαλλιά. Οπότε φαντάσου το
το τριχωτό της κεφαλής δεν μπορεί να τραφεί. Όπως επίσης μια γυναίκα ή ένας άντρας που λούζεται μία φορά την εβδομάδα, η υπερβολική λιπαρότητα ή η ρύπανση ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να πάει στο κεφάλι, μένει πάνω στο τρίχα με αποτέλεσμα να μην μπορεί να αναπνεύσει. Πάρα πολύ ωραία. Άρα, μία φορά κάθε 2 μέρες. Μία φορά ανά 2 μέρες. 3 λουσίματα την εβδομάδα είναι το ιδανικό. Ωραία. Το σωστό λούσιμο πώς γίνεται? Το σωστό λούσιμο είναι πάρα πολύ βασικό. Κοιτάνε οι περισσότεροι το πώς θα χρησιμοποιήσουν τα προϊόντα και τι προϊόντα θα χρησιμοποιήσουν και φτάσουν σε ένα σημείο αντί να λούζουν τα μαλλιά, να πλένουν ένα κεφάλι. Η τρίχα είναι ζωντανή. Ναι, είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Ακριβώς. Αποτελείται από κερατίνη. Ακριβώς. Από το ίδιο συστατικό που αποτελούνται και τα νύχια και τα δόντια μας. Ακριβώς. Όπως είπες και εσύ, είναι ζωντανός οργανισμός. Αν αφροποιήσουμε το προϊόν, αν αφροποιήσουμε ένα σαμπουάν πάνω στο κεφάλι, τα λέπια της τρίχας ανοίγουν. Δεν χρειάζεται τρίψιμο. Από μόνο του σιγά σιγά αρχίζει και καθαρίζει. Άρα χρησιμοποιούμε μόνο τα δάχτυλα. Δάχτυλα, ένα μασάζ στο κεφάλι και όχι αυτό που κάνανε παλιά οι μαμάδες μας, μας βάζανε κάτω και τρίβανε το κεφάλι. Δεν κάνει νύχια να χρησιμοποιούμε καθόλου, κάνει και πληγές στο τριχωτό της κεφαλής. Δεν είναι θέμα πληγές. Σκέψου ότι το δέρμα στο κεφάλι είναι πολύ πιο ευαίσθητο από το πρόσωπο. Γιατί δεν δέχεται καθόλου ακτινοβολία από τον ήλιο. Σκέψου το πρωί όταν σηκωνόμαστε να πλύνουμε το πρόσωπό μας, να το πλένουμε έτσι. Άρα για ποιο λόγο να λούζουμε το κεφάλι μας έτσι. Οπότε δηλαδή μόνο με τις άκρες των δακτύλων. Με τις ψύχες των δακτύλων. Απαλά. Απαλά και κυκλικές κινήσεις. Από πού ξεκινάμε, από μπροστά ή από πίσω? Το που ξεκινάμε έχει να κάνει με αυτόν που δουλεύει σε ένα επαγγελματικό χώρο. Κάποιος που λούζει στο σπίτι του, αρκεί να θυμηθεί ότι χρειάζεται ένα μασάζ στο τριχωτό και στο δέρμα της κεφαλής, όχι τρίψιμο. Πολλές γυναίκες ξεχνάνε να λούζουν μερικά σημεία του κεφαλιού γιατί δεν είναι εύκολο. Δηλαδή το πίσω μέρος του αφιένα ή το μπροστινό στους κροτάφους. Αυτό με έχουν ρωτήσει πάρα πολλές πελάτες. Τι πρέπει να κάνω και τι πρέπει να προσέξω. Πίστεψέ με, νομίζουν ότι δεν έχουν λούσει το κεφάλι τους. Από τη στιγμή που αφροποιείται το κεφάλι, ωραία, πάει να πει ότι έχει πιάσει το προϊόν, το σαμπουάν, οπότε να είναι σίγουρος ότι έχει καθαρίσει. Όταν ξεβγάζουμε το μαλλί, με τι θερμοκρασία νερού πρέπει να το ξεβγάζουμε και με τι θερμοκρασία λούζουμε κιόλας τα μαλλιά, θέλω να ξέρω. Γιατί είναι καλό. Το καυτό ή το πολύ κρύο δεν κάνει καλό. Νομίζω ότι πρέπει να έχει μια μέτρια θερμοκρασία. Τίποτα από τα δύο δεν κάνει καλό. Σίγουρα ότι όταν ξεκινάς να λούζεις το κεφάλι σου που έχεις να λουστείς πάνω από 2-3 μέρες, είναι καλό να χρησιμοποιείς ζεστό νερό. Όπως επίσης καλό είναι στο ξέβγαλμα. Αλλά όχι καυτό. Όχι καυτό. Ζεστό. Όχι καυτό. Όπως επίσης στο ξέβγαλμα είναι καλύτερα να χρησιμοποιούμε λίγο πιο χλιαρό προς το κρύο νερό, γιατί κλείνουν τα λέπια και κάνει καλό στην επιδερμίδα. Χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε κάποιο ειδικό προϊόν, ειδικά αν έχει επεξεργαστεί το μαλλί, αν έχει αντάβιες, αν έχει βαφή, που οι περισσότερες γυναίκες σήμερα χρησιμοποιούν και βάφουν τα το μαλλιά βασικότερο από όλα στα μαλλιά έχει να κάνει με τη διατροφή. Ναι. Καλώς ή κακώς όμως η διατροφή δεν φτάνει. Είτε γιατί υπάρχει μόλις περιβάλλον, είτε έχει να κάνει με άτομα που δουλεύουν στο κέντρο, όπως είπα πριν, μέσα στην πόλη, είτε με άτομα που δουλεύουν και γενικά πρέπει να χτενίζονται καθημερινά. Γι' αυτό έρχονται τα προϊόντα που είναι καλλιτικά και απευθύνεται σε μαλλιά με τεχνικές εργασίες. Είναι σημαντικό να χρησιμοποιούνται επαγγελματικά προϊόντα. Το βασικότερο πρώτα απ' όλα στα μαλλιά έχει να κάνει με τη διατροφή. Αλλά δυστυχώς η διατροφή δεν φτάνει. Είτε λέγεται άγχος, είτε λέγεται στρες, είτε λέγεται ρύπανση, είτε λέγονται τεχνικές εργασίες. Ακόμα και ένα καθημερινό πιστολάκι μπορεί να κάνει μία γυναίκα στο σπίτι της. Όπως εμείς οι δημοσιογράφοι που αναγκαστικά θα πρέπει να εκτενιστείτε 3 και 4 φορές την εβδομάδα. Αν δεν έχετε τα κατάλληλα προϊόντα, προϊόντα που προστατεύουν το χρώμα, προστατεύουν το χρωστικό του χρώματος, προϊόντα που ενυδατώνουν τις άκρες των μαλλιών για να μην δημιουργηθεί ψαλίδα, όπως επίσης κάποια conditioner ή κάποια leave-in conditioner και μάσκες που να χρησιμοποιήσουμε μετά στο σπίτι, είναι κάτι παραπάνω από αναγκαίο. Όταν το μαλλί είναι κατεστραμμένο, υπάρχουν προϊόντα που θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε για να κλείσουμε την ψαλίδα? Κοίταξε, βασικά δεν υπάρχει καταστραμμένο μαλλί. Υπάρχει ένα μαλλί που είναι αφυδατωμένο και ένα μαλλί που μπορεί σε εισαγωγικά να το πεις καμένο. Από τα πιστολάκια. Από πάρα πολλούς παράγοντες. Από πάρα πολλούς παράγοντες. Οι τελευταίοι λόγοι που μπορείς να πεις ότι ένα μαλλί καταστρέφεται είναι από τη βαφή και το πιστολάκι. Έχει να κάνει πιο πολύ με την περιποίηση και το πώς ταινίζουμε τα μαλλιά μας στο σπίτι παρά αυτά που κάνουμε στο κομμωτήριο. Στο κομμωτήριο εδώ και χρόνια τα προϊόντα είναι πολύ πιο καλλιτικά, οι τεχνίτες είναι πιο εκπαιδευμένοι, οπότε η φθορά του μαλλιού έχει περιοριστεί πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό το πώς περιποιούμαστε τα μαλλιά στο σπίτι.
Κάποιες γυναίκες έχουν στο μυαλό τους από παλιές συνταγές της γιαγιάς ότι βάλε λάδι στο μαλλί σου, θα κάνει καλό, ή αυγό με μαγιονέζα. Έχουμε ακούσει διάφορες συνταγές τέτοιου είδους. Πάρα πολλά. Είναι καλό, κάνουν κάτι Έχω ακούσει και με κρεμμύδι. Και με κρεμμύδι. Και με κρεμμύδι. Είναι οι παραδοσιακές αυτές οι συνταγές, κάνουν καλό στο μαλλί, ή είναι ένας μύθος? Μύθος δεν είναι. Δηλαδή, αυτά τα χρησιμοποιούσαν οι γυναίκες, αλλά τα χρησιμοποιούσαν πριν από 30-40 χρόνια. Από τη στιγμή που ζούσαν σε έναν χώρο που δεν υπήρχε ρύπανση, από τη στιγμή που δεν χτενιζόσαν κάθε μέρα όπως εσύ, εντάξει, από τη στιγμή που δεν βάφανε τα μαλλιά τους και δεν περνάγαν αυτή την ταλαιπωρία, το οτιδήποτε φυσικό προϊόν τότε ήταν καλό για τα μαλλιά. Για παράδειγμα. Τα πάντα. Έχουμε ακούσει τα πάντα. Okay. Από εδώ και πέρα, όταν έχεις να κάνεις με ένα άτομο που δουλεύει σε κάποιο χώρο, βάφει τα μαλλιά του. Πρέπει να είναι στην τρίχα και θα πρέπει να περιποιείται τα μαλλιά του. Το να προϊόντα είναι σαν να χρησιμοποιείς το νερό στο λούσιμο. Είναι τόσο απαραίτητα. Ωραία. Χωρίς όμως υπερβολές. Ποιες τροφές κάνουν καλό στα μαλλιά, που μπορούν να ενδυναμώσουν τα μαλλιά? Σίδηρος φαντάζομαι και μαγνήσιο. 100%. Είναι όλες οι τροφές κάνουν καλό στα μαλλιά. Εντάξει. Όπως και το θαλασσινό νερό κάνει καλό στα μαλλιά. Το θέμα είναι θέμα υπερβολής. Μία καλή μάσκα, ένα καλό σαμπουάν, ένα conditioner είναι αρκετό. Το να πάρεις 4 και 5 προϊόντα και να τα χρησιμοποιείς όλα μαζί είναι λάθος. Ή θα σου βαρύνουν τα μαλλιά, ή θα σου λαδώσουν τα μαλλιά. Θέλει συγκεκριμένα προϊόντα που αυτά τα προϊόντα μπορεί να τα πει μόνο ο κομμωτής τους. Ωραία. Τώρα θέλω να σε πάω στο πώς χρησιμοποιούμε την πετσέτα. Ναι. Στα μαλλιά. Δηλαδή, όταν λουζόμαστε, πολλές γυναίκες κάνουν το εξής λάθος. Αρχίζουν και τρίβουν το μαλλί με την πετσέτα, με την προϋπόθεση ότι θα γίνουν πιο απορροφητικοί. Πίστεψε με αυτό το λάθος το κάνουν ακόμα και οι κομμωτές. Ναι. Δεν το κάνουν μόνο οι γυναίκες. Πώς πρέπει να χρησιμοποιούμε την πετσέτα σε ένα βρεγμένο μαλλί? Βασικά τα μπονάρουμε τα μαλλιά. Δεν τρίβουμε ποτέ τα μαλλιά με την πετσέτα. Τα μαλλιά, να ξέρετε, είτε είναι βαμμένα ή όχι, όταν είναι βρεγμένα είναι πολύ πιο ευαίσθητα. Όταν είναι στεγνά, είναι πολύ πιο ανθεκτικά. Γι' αυτό και πολλές πελάτησές μας, πολλές γυναίκες κάνουν παράπονα ότι αφού λούζονται, ξεμπερδεύουν τα μαλλιά και σπάνε. Θέλει σιγά σιγά, θέλει αγάπη, okay, και με ένα κατάλληλο προϊόν πριν το κάνουν αυτό. Ωραία. Και πώς χτενίζουμε τα μαλλιά? Γιατί άλλος ένας μύθος είναι ότι τα μαλλιά τα χτενίζουμε από πάνω μέχρι κάτω, μέχρι να φύγουν όλες οι νεκρές τρίχες, και με μία ταχύτητα και πάρα πολύ γρήγορα πολλές γυναίκες χτενίζουν τα μαλλιά τους. Εντάξει, το βασικότερο είναι να χτενίζουν τα μαλλιά από κάτω προς τα πάνω. Αν ξεκινήσουμε και ξεμπερδεύουμε τα μαλλιά από πάνω προς τα κάτω, είναι φυσιολογικό κάποια στιγμή να βρουν κόπο να σπάσουν. Ωραία. Από κάτω προς τα πάνω είναι ό,τι καλύτερο. Πόσα μαλλιά χάνει ένας άνθρωπος την ημέρα? Πόσο είναι φυσιολογικό, για να μην σου πει ότι έχω τριχόπτωση, ότι έχω κάποιο πρόβλημα? Δεν υπάρχει άτομο, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην χάνει μαλλιά. Γύρω στις 70 τρίχες την ημέρα περίπου. Λένε 70, λένε 100. Ναι. Θα σου μιλήσω ειλικρινά. Το να χάσεις τα μαλλιά σου είναι για ένα και μόνο λόγο. Θα βγουν τα νέα μαλλιά. Όταν μια γυναίκα είναι ακούρευτη πάνω από 5-6 μήνες, είναι φυσιολογικό. Η τριχόπτωση που θα έχει είναι μαλλιά που έτσι κι αλλιώς έπρεπε να φύγουν. Γι' αυτό και όταν κουρεύεται, διπλασιάζεται ο όγκος. Οπότε, γι' αυτό σου είπα, έχει να κάνει με την υπερβολή. Το να κουρεύεσαι πολύ ή να μην κουρεύεσαι καθόλου είναι τελείως λάθος. Ωραία. Άλλη μία συμβουλή που θέλω να μας δώσεις είναι για τις γυναίκες που θέλουν να μακρύνουν τα μαλλιά και παραπονιούνται πάρα πολύ ότι δεν μακραίνουν τα μαλλιά τους. Ποιο είναι το λάθος που κάνουν? Το λάθος που κάνουν είναι ότι φοβούνται να κόψουν τα μαλλιά τους. Δεν τα αφήνουν για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ακούρευτα. Τα αφήνουν πάρα πολύ καιρό ακούρευτα. Η λύση είναι μία. Αν μέσω όρο ένα μαλλί μακρύνει ένα πόντο το μήνα, θα μπορούν να κόψουν ένα πόντο κάθε 3 μήνες. Και να έχουν κέρδος 2 πόντους. Ακριβώς. Θα μακρύνουν αργά, αλλά θα μακρύνουν σταθερά. Αν κόψουν πολύ τα μαλλιά τους, μόνο και μόνο για να δυναμώσουν και έρθουν μετά από 6-7 μήνες, είναι φυσιολογικό, θα κοπούν πολύ περισσότερο. Και θα ξαναγυρίσουν πάλι από την αρχή. Βέβαια και πάρα πολλοί κομμωτές επιμένουν στο να κόβουν πιο κοντά τα μαλλιά και δεν ακούν την κάθε πελάτησα. Σε αυτό ευθύνεται. Προσέξτε. Σε αυτό ευθύνονται οι κομμωτές. Ναι. Εντάξει. Ο κομμωτής είναι ειδικός για τα μαλλιά. Η πελάτης όμως αποφασίζει το τι θέλει στα μαλλιά της. Δηλαδή, εσύ θα δώσεις τις συμβουλές σου, αλλά από εκεί και πέρα η πελάτης έχει τον τελικό λόγο. Ο κομμωτής είναι υποχρεωμένος να προτείνει. Από εκεί και πέρα η πελάτης θα το σκεφτεί. Ίσως το κάνει την επόμενη φορά. Αλλά η δουλειά του κομμωτή, η ευθύνη του είναι πρόταση σε αυτό που λέγεται μαλλιά. Άρα η συμβουλή του ειδικού για υγιές μαλλί μακρύ είναι να κουρεύετε το μαλλί περίπου κάθε 3 μήνες έναν πόντο. 3-4 μήνες, αρκεί να γίνεται αυτό μεθοδικά.
Όταν αλλάζεις κομμωτές, έχεις διαφορά? Πρέπει να έχεις κάποιον σταθερό που να τον εμπιστεύεσαι και να ξέρει πώς πάει η φορά των μαλλιών σου? Παίζει ρόλο, θέλω να πω, η αναλλαγή, γιατί πολλές γυναίκες δεν είναι ευχαριστημένες από ένα κομμωτήριο και πάνε σε έναν άλλον και μετά σε έναν άλλον και μετά τα μαλλιά τους, για παράδειγμα, μένουν στο ίδιο μήκος. Κοίταξε, το να αλλάζεις κομμωτή είναι φυσιολογικό. Μπορεί να μην είσαι ικανοποιημένος. Μπορεί να μην είσαι ικανοποιημένος όχι από τον κομμωτή. Το λάθος το κάνει ο ίδιος ο κομμωτής και ποτέ η πελάτησα. Όταν ο κομμωτής κάνει το ίδιο κούρεμα, όταν ο κομμωτής δεν έχει πρόταση, όταν ο κομμωτής δεν προτείνει χρώμα, όταν ο κομμωτής δεν αλλάζει την πελάτησά του, είναι φυσιολογικό η πελάτηση να πάει κάπου αλλού. Τώρα, το αν θέλουμε να πετύχουμε ένα συγκεκριμένο κούρεμα, ένα συγκεκριμένο χρώμα, μία δεύτερη επίσκεψη, σίγουρα το αποτέλεσμα θα είναι πολύ καλύτερο από την πρώτη. Όσον αφορά το χτένισμα, αφού έχουμε τελειώσει με το λούσιμο και έχουμε πει και για το σωστό κούρεμα. Πώς χτενίζεται ένα μαλλί αφού το έχει λούσει η κάθε πελάτησα? Το πώς χτενίζεται? Καταρχήν πρέπει να χρησιμοποιούμε κάποιο προϊόν. Πριν το χτένισμα, πριν βάλουμε το χτένισμα, νοπά μαλλιά. Ώστε αυτό το προϊόν δεν είναι μόνο το κράτημα στα προϊόν. Γιατί ο κόσμος μπερδεύει ότι το προϊόν χτενίσματος είναι μόνο και μόνο για το κράτημα. Το να κρατήσει το χτένισμα. Το προϊόν, πρώτα απ' όλα, η δουλειά που κάνει, ειδικά τα επαγγελματικά προϊόντα, είναι να προστατέψουν την τρίχα από θερματικά εργαλεία. Μία πρέσα με κεραμική πλάκα ή απλά ένα πιστολάκι. Την Πέμπτη στις 7 στο Οικονομικό Πανόραμα. Όλα όσα πρέπει να ξέρετε για τη φορολογία. Πότε θα υποβληθούν οι φορολογικές δηλώσεις, ποια είναι τα μυστικά και πού κρύβονται οι παγίδες. Τι αλλάζει στα τεκμήρια διαβίωσης. Απαντήσεις από τους ειδικούς στην εκπομπή Οικονομικό Πανόραμα με τον Λουκά Γεωργιάδη. Μην πετάτε το ευρώ σας. Κάθε Τρίτη και Παρασκευή, δωρεάν όπως πάντα μαζί με την Espresso. Το περιοδικό Espresso Προβλέψεις Bet σας πάει κατευθείαν ταμείο. Μην το χάσετε.
μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να κάνει κάποιος στον εαυτό του και σε αυτούς που αγαπά είναι η καθημερινή προστασία της υγείας με προϊόντα υψηλής διατροφικής αξίας. Σούπερ Μάρκετ Κυριακίδης. Το μόνο με βιολογικά, ολοκληρωμένα και πιστοποιημένα τρόφιμα με τη μεγαλύτερη δυνατή καθαρότητα στις καλύτερες δυνατές τιμές. Σούπερ Μάρκετ Κυριακίδης. Η άλλη λύση. Καλημέρα και πάλι. Για όσους άνοιξαν τώρα τους δέκτες τους. Καλό μήνα. Καλό μήνα. Και το βιντεάκι με τα μαλλιά ήταν. Σου άρεσε? Πάρα πολύ. 3 ώρες γερνάγαμε για να βγει αυτό το βίντεο. Σκηνοθετήσαμε, κάναμε εκεί πέρα. Ήταν πολύ βέβαια συνεργάσιμα και τα παιδιά στο κομμωτήριο και ο Βασίλης και ο Γιάννης. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Και να πούμε ότι από μαλλιά πάμε σε κάτι άλλα μαλλιά. Πολύ περίεργα, πολύ παράξενα, πολύ πρωτότυπο το look λοιπόν. Έχουμε μαζί μας τον Ντανιέλ Μπατίστα. Καλημέρα, Ντανιέλ, πρώην ποδοσφαιριστής, λίγο Πειραιά, ΑΕΚ, Ολυμπιακό, πάλι ΑΕΚ, λίγο στον Άρη, Θεσσαλονίκη. Λίγο στον Άρη. Έτσι δεν είναι? Πότε πρόλαβες και τα έκανες όλα αυτά στη ζωή σου μέχρι τώρα? Η καριέρα του ένας ποδοσφαιριστής έχει λίγο χρόνο. Πού δεν προλαβαίνει, 16 χρόνια καριέρα έκανε εδώ. Ναι. Γι' αυτό τα προλαβαίνει όλα αυτά. Συγγνώμη, περίμενε, 16 χρόνια καριέρα στην Ελλάδα, τα ελληνικά σου. Για να τα ακούσω λίγο καλά. Δεν είναι πολύ καλά, Όχι, μια χαρά. Εγώ απλά ήθελα να ρωτήσω. Για πες. Πράσινο ακροτήρι. Είμαι από Κάπο Βέρντε, πράσινο ακροτήρι. Πράσινο ακροτήρι. Είμαστε απικία της Πορτογαλίας μέχρι 75. Μάλιστα. Και Ντανιέλ Μπατίστα Λίμα. Το Λίμα είναι από τη μαμά. Το επώνυμο. Λίμα από τον μπαμπά. Από τον παπά και τον Μπατίστα από τη μαμά. Μπαπτίστα. Μπαπτίστα από τη μαμά. Δεν το λέμε όμως εδώ, είδες. Ενώ εδώ λέμε τον μπαμπά. Ναι, αλλά εμείς λέμε εδώ πέρα το επώνυμο του μπαμπά. Κρατάμε. Και στην Πορτογαλία δεν διαβάζει το πι. Λέγεται Μπατίστα. Μάλιστα. Και στην Πορτογαλία, άρα σωστά σε λέμε. Ναι, σωστά. Εντάξει λοιπόν. Εγώ θα ήθελα να τον ρωτήσω ότι ήρθες εδώ, έπαιξες πάρα πολλά χρόνια, δέθηκες με την Ελλάδα, πήρε ελληνική υπηκότητα. Αυτό σε βοήθησε στην καριέρα σου? Καταρχήν, πώς επέλεξες στην Ελλάδα να έρθεις? Ήρθες τυχαία? Για πες μας λίγο την ιστορία σου. Τυχαία ήρθε. Ήμουνα στην Ολλανδία, έπαιζε. Μέναμε εκεί οικογενειακά. Ναι. Ήρθε ένας κουμπάρος, ο πατέρας μου που ήταν εδώ στην Ελλάδα. Είδε το Πανιόνιας που έπαιζε τότε ο Λίμα, από την πατρίδα μου Λίμα, που ήταν εδώ πολλά χρόνια πριν από μένα. Ναι. Και με είδε να παίζω από εκεί κάποια φιλικά παιχνίδια με κάποια παιδιά από την πατρίδα μου και τρελάθηκα μαζί μου, λέει ότι ήμουν καλός παίκτης και πήρε τηλέφωνο εδώ και ξαφνικά ήρθα. Και ήρθα και εμένα. Έμεινες. Σ' αρέσει η Ελλάδα? Μ' αρέσει γιατί έχει... Καλά, εσύ την πέρασες και σε μια πολύ ωραία περίοδο, η αλήθεια να λέγεται. Την έζησες την ωραία την περίοδο της ακμής, θα λέγαμε, της Ελλάδας. Σωστή. Περάσαμε την ωραία την εποχή, τώρα είμαστε στη δύσκολη εποχή. Στη δύσκολη εποχή. Πώς ήταν, σ' αρέσει? Έτσι, πώς ήταν? Μ' αρέσει γιατί είναι το κλίμα πρώτα απ' όλα. Περίπου σαν την πατρίδα μου, δηλαδή την Κάπο Βέρντε, με ήλιο, με ζέστη, όχι πολύ κρύο, όπως στην Ολλανδία που είχα ζήσει από πολύ κρύο. Και γενικά μου ταιριάζει πολύ η Ελλάδα και περάσω όλα τα χρόνια εδώ καλά. Μάλιστα. Ο κόσμος με αγαπάει λόγω του ποδόσφαιρου, πιστεύω. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω για την ΑΕΚ που δέθηκες τόσο πολύ και θέλω να μου πεις αν ακόμα είσαι δεμένος με αυτή την ομάδα. Και τώρα που περνάει δύσκολα, αν τη στηρίζεις?